Ένας άλλος τρόπος που παίρνουμε ενέργεια είναι η διατροφή. Και στη διατροφή, λέμε στην Αγιουρβέντα, δεν υπάρχουν απλώς λιπίδια και πρωτεΐνες και υδατάνθρακες. Υπάρχουν επίσης γεύσεις. Και παρατηρήστε κάτι, όταν τρώτε σήμερα, παρατηρήστε ότι μόλις φάτε κάτι, αμέσως αλλάζει η ενέργειά σας. Και έτσι δεν χρειάζεται να περάσει τόσος χρόνος. Να μπει το φαγητό στο στομάχι, να απορροφήσετε κάτι για να νιώσετε ενέργεια. Η πρώτη δόση ενέργειας που σας έρχεται είναι από τη γεύση. Και έχουμε 6 γεύσεις. Είναι η γλυκιά γεύση, είναι η ξινή, η αλμυρή, η καυτερή, η πικρή και η στιφή. Και σας έχω ένα διάγραμμα του πώς αυτές οι γεύσεις επηρεάζουν την ενέργεια. Για παράδειγμα, πέστε ότι έχετε πολύ κάφα, ότι έχετε πολύ βάρος. Τι θα φάτε? Πρέπει να φάτε κάτι που να μειώνει την ενέργεια κάφα. Πικρά φαγητά, στιφά φαγητά. Ποια είναι αυτά? Χόρτα, λαχανικά. Όλα τα λαχανικά έχουν πικρή στιφή γεύση. Γι' αυτό βάζουμε λάδι ή βάζουμε λίγο λεμόνι για να αλλάξουμε αυτή την πικρή γεύση. Αλλά η ουσία του σου ελαττώνει το βάρος. Καυτερές γεύσεις, ginger, πιπέρι, κουρκουμάς, όλα αυτά τα μπαχαρικά, τα οποία επίσης βοηθούν την πεπτική διεργασία και είτε τα φαγητά πιο γρήγορα, μένουν λιγότερα υπολείμματα μέσα σας. Αν απ' την άλλη έχετε τρέξει πάρα πολύ, έχετε κουραστεί πάρα πολύ, έχετε μιλήσει και έχει ανεβεί το βάτα σας, τι θα κάνετε? Θέλετε κάτι γλυκό να φάτε. Όλοι οι υδατάνθρακες έχουν μια γλυκιά γεύση στο τέλος. Θέλετε κάτι αλμυρό. Τα πατατάκια. Τα πατατάκια, ξέρετε, έχουν αυτή την παράξενη αίσθηση που καθώς τα μασάς και τρίζουν λίγο, σου δίνουν μια αίσθηση ζωής. Είναι σαν να είναι ζωντανά. Οπότε αυξάνει και η αίσθηση μέσα σου. Φανταστείτε ένα πατατάκια τα οποία είναι μαλακά και λιώνουνε, δεν θα τα θέλατε. Το τραγανό, το dry, η ξηρότητά τους, ανεβάζουν αυτή την αίσθηση αφής στο σώμα. Και έτσι τρώτε κάτι που να είναι αλμυρό και είναι καλή ιδέα αυτή, γιατί αν τρέξατε έχετε υδρώσει, έχετε χάσει νάτριο, πρέπει να φάτε κάτι αλμυρό, κάτι που να είναι γλυκό, να σας δώσει ενέργεια. Και έτσι όλα τα όντα, και ονομάζω όντα τώρα τα φυτά, τους καρπούς, τα όσπυρα, τα λαχανικά, έρχονται σε επαφή μαζί σας μέσω της γεύσης. Αυτή είναι η πρώτη επαφή, πριν τα δεχτείτε ή όχι. Δεν είναι οι θερμίδες τους. Έχετε αναλογιστεί ποτέ πως βάζουμε κάτι στο στόμα μας και λέμε δεν είναι φρέσκο και αμέσως το βγάζουμε? Ποια είναι αυτή η εγκεφαλική λειτουργία που μας δίνει αυτή την πληροφορία? Είναι μια μαγεία. Είναι μια άλλη αίσθηση του γνώθης αυτών. Να ξέρω τι θέλω να βάλω μέσα μου. Να ξέρω τι χρειάζομαι. Να ξέρω πόσο χρειάζομαι.